την οικογένεια περήφανη. Καλημέρα, Αμπουέλο. Πότε είναι αυτό με το χάρισμα? Η τελετή του ξαδέλφου μου είναι σήμερα. Τι χάρισμα έχει? Θα το μάθουμε σύντομα. Εσύ τι χάρισμα έχεις? Ποιος ρωτάει? Εμείς! Λοιπόν, εμείς δεν μπορώ να μιλήσω μόνο για μένα. Είμαι μόνο μία από τους απίθανους Μαντριγάλ. Είναι η απίθανη Μαντριγάλ! Α, δεν θα με αφήσετε ήσυχη, σωστά? Κασίτα, βοήθεια, θαυμάστε! Κοιτάξτε! Περάστε! Λοιπόν, κάθε γενιά είχε και έχει το ίδιο σπίτι. Και η μουσική μας σχεδόν ποτέ δεν σταματά. Μοιάζει οικογένεια με φωτεινό πλανήτη.